Ο κύριος Λάκης Ιωάννου, υποψήφιος πρόεδρος, είναι εδώ μαζί μας στα πλαίσια της κάλυψης της προεκλογικής εκστρατείας. Καλώς ήρθατε, κύριε Ιωάννου. Ευχαριστώ. Η οποία λύγει σε 3-4-24 ώρα. Πώς την βλέπετε αυτή την εκστρατεία? Πιστεύω για μας συγκεκριμένα, το πρόσωπο το δικό μου και το Λασόκ ήταν αρκετά δύσκολα λόγω της φήμωσης της σχολής. Παρά αυτά, πρωτού έρθω εδώ, όσοι περάσαν από το γραφείο μας στο Στρόβολο, έχουν δει ότι από τις 8 το πρωί είχα μοιράζει με ένα γκρουπ 8-10 άτομα φυλάδια. Εμείς συνεχίζουμε να δουλεύουμε μέχρι την τελευταία στιγμή. Θα ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που μοιράζει αυτό το φυλάδιο για τον κόσμο. Αυτό το συγκεκριμένο αξίζει τον κόπο ο κάθε πολίτης που παίρνει στα χέρια του να διαβάσει. Και επί τη ευκαιρία, επειδή αναφέρθηκα σε αυτό το φυλάδιο, να μου επιτρέψει να κάνω ένα σχόλιο για το προχθεσινό debate, τον προβαλλόμενο. Να μου επιτρέψει να διαβάσω κάτι το οποίο είχα σημειώσει παρακολουθώντας το, γιατί για μένα το debate ήταν για γέλια. Και θα εξηγήσω τον λόγο, είναι ξεκάθαρο. Ακούσαμε το Λιλίκα να μιλάει για τη συνθήκη προσχώρησης Ρουμανίας και Βουλγαρίας. Κάτι που είπαμε είναι αναρτισμένο στο Facebook εδώ και 6 μήνες. Ο κύριος Αναστασιάδης, άμεση απέλαση των παρανόμων. Λίστες καταθετών από την Ελβετία, ο κύριος Λιλίκας. Κάτι το οποίο είναι γραμμένο εδώ, είναι αναρτισμένο στο Facebook. Αιτητές ασύλου, ειδικούς χώρους για τον κύριο Αναστασιάδη. Λειτουργία των νοσοκομείων με βάρδιες για τον κύριο Μαλά. Κάτι το οποίο, αν θυμάμαι σωστά, πριν 2 μέρες κάναμε τη δημοσιογραφική μας διάσκεψη γι' αυτό. Εναντίον των εργοδοτών και συντεχνιών και οι 3. Κατά της δημόσιας υπηρεσίας Μαλάς, Αναστασιάδης και Λιλίκας. Για τα tribunals, το οποίο επικαλούμαστε εδώ και 10 χρόνια από την ίδρυση του Λασόκ. Μίλησε ο κύριος Αναστασιάδης. Ακούσαμε για τα επιδόματα μονογονιών, πολυτέκνων και ανέργων και από τους 3, αλλά το πιο γελίο για μένα ήταν εναντίον του πολιτικού κατεστημένου και το κατεστημένο της Κύπρου. Αν αυτοί οι 3 δεν είναι το κατεστημένο, τότε ποιος είναι το κατεστημένο? Πιθανώς οι Γερμανοί. Αλλά να τοποθετηθώ για τον λόγο που ήθελα να κάνω το σχόλιο αυτό, είναι γιατί έχουν αντιληφθεί ένας στους 2 πολίτες μέχρι σήμερα, 3 μέρες πρώτων εκλογών, δεν ψηφίζει κανένα από τους 3. Αυτές είναι πραγματικές δημοσκοπήσεις. Τα κόμματα κάνουν τις δικές τους δημοσκοπήσεις, το γνωρίζεις φίλε παριότητες, συνεχίζουν να εσκαμούν μέχρι και την Κυριακή. Έχουν αντιληφθεί ότι ο κόσμος έχει αντιληφθεί το παιχνίδι που παίζεται εις βάρος τους και ήρθαν να αντιγράψουν τις προτάσεις του Λάκη του Ιωάννου. Εγώ προκαλώ και εσένα, αν δεν ακουστήκαν αυτά στο ΤΠ, να με διορθώσεις, αλλά να μπει οποιοδήποτε πολίτη στο Facebook του Λασόκ ή όποιος έχει πιάσει αυτό το φυλάδιο, όλα όσα αναφέραν υπάρχουν, λόγω του ότι οι κρυφές δημοσκοπήσεις που κάνουν δείχνουν το Λάκη Ιωάννου με ένα ψηλό ποσοστό, αποφάσισαν να αντιγράψουν τις θέσεις του. Αλλά τι λέω, όταν έχεις το συγγραφέα ενός βιβλίου, γιατί να πιάσεις την αντιγραφή από κάποιο άλλο? Και η αντιγραφή είναι και ποινικό αδίκημα. Διώκεται ποινικά μια αντιγραφή. Σε ένα πανεπιστήμιο θα μηδενίζεται το γραπτό σου μετά από μια αντιγραφή. Καλώ τους πολίτες που μας ακούν στις εκλογές, γιατί είναι οι πολίτες που θα βαθμολογήσουν την ύπαρξη και την πρόταση και το έργο οποιοδήποτε από εμάς, να μηδενίσουν αυτούς, γιατί κανένα έργο δεν έχουν να δείξουν στον πολίτη. Πώς μπορεί ο Αναστασιάδης, Μαλάς και Λιλίκας να μιλά για τα επιδόματα των πολυτέκνων ή των μονογονιών, όταν τέλος Μαΐου, πρωτού καν έρθει η Τρόικα, ψήφιζαν στη Βουλή και οι 56 βουλευτές αποκοπή. Όταν έκοψαν το επίδομα μάνας, τους αναπήρους, τα επιδόματα, τα πέρασαν από τη Βουλή. Αλλά αυτός είναι ο βασικός λόγος, γενικά οι Ευρωπαίοι που δεν μας σέβονται σαν χώρα, γιατί έχουν αντιληφθεί το κάθε κόμμα, ο κάθε υποψήφιος λέει ότι θέλει όπως το συμφέρει και δίνει υποσχέσεις. Σε καμιά ευρωπαϊκή χώρα δεν υπάρχουν αυτά. Βλέπουμε στις ευρωπαϊκές χώρες τα κόμματα να έχουν συγκεκριμένη πολιτική και τακτική και τρόπο λειτουργίας. Ακούσαμε σήμερα τον Λιλίκα να λέει όριο μισθό στη δημόσια υπηρεσία. Εμείς το έχουμε γράψει προπολού φυσικά. Για τον κύριο Λιλίκα ανέβασε τον πύχη πάρα πολύ στις 100.000. Πώς μπορεί να πει σε έναν άνεργο, εγώ επιτρέπω σε κάποιον να πληρώνεται 100.000 το χρόνο και εσύ παίρνεις 300 ευρώ το μήνα? Γι' αυτό καλούμε τον κόσμο να τους τιμωρήσει, γιατί ο κόσμος που υποφέρει σήμερα στην Κύπρο, μιλούμε για τον πολύτεκνο, τον ανάπηρο, τον άνεργο, το μονογονιό που έχουν αποκοπεί τα επιδόματά τους, είναι τα 2 τρίτα των ψηφοφόρων. Αυτοί, θέλω να το κάνω ξεκάθαρο σε όλους μας ακούνε τώρα, τα 2 τρίτα μπορούν να στείλουν στο δεύτερο γύρο οποιοδήποτε υποψήφιο θέλουν και να τον εκλέξουν και πρόεδρο. Να τους εξηγήσω κάτι που είδα στο φιλμάκι προηγουμένως στο πρόγραμμα σας.
Πώς μπορεί κάποιος, ο οποίος έχει μια προεκλογική των 6 εκατομμυρίων, η προεκλογική πρέπει να πληρωθεί από κάπου. Από πού? Από τους μεγαλοεπιχειρηματίες, όλοι το γνωρίζουν. Άρα ο μεγαλοεπιχειρηματίας δεν επιχορηγά κάποιο υποψήφιο για να στηρίξει τα δικαιώματα του ανάπηρου και του μονογονιού και του υπαλλήλου. Πρέπει να γίνει αντιληπτό ότι στηρίζουμε στις εκλογές αυτό που έχει δουλέψει για μας και στην Κύπρο, ειλικρινά σας λέω, είναι μόνο ο Λάκης ο Ιωάννου που έχει δουλέψει εδώ και 11 χρόνια με το Γραφείο Δικαιωμάτων του Πολίτη. Είμαστε κάθε μέρα δίπλα από τον πολίτη εδώ και 11 χρόνια. Κανείς άλλος δεν έχει κανένα έργο να υποδείξει σε αυτόν τον κόσμο. Κύριε Ιωάννου, λέτε ότι κάποιες από αυτές τις προτάσεις ήταν ανοιχτημένες στις δικές σας ιστοσελίδες ή σημειωμένες στα φυλάδια σας. Είναι απολύτως παράξενο αυτό ή μπορεί κάποια πράγματα να συμπίπτουν, να τα λέμε περισσότεροι από ένας? Μέχρι σήμερα, μάλιστα σε κάποιον άλλον πρόγραμμα που είχα κάνει, αυτά τα 5 λεπτά που μου δίνονται εδώ και εκεί, κάποιος παρουσιαστής μου λέει, γιατί κύριε Ιωάννου κανένας δεν συζητά για τη συνθήκη προσχώρησης Ρουμανίας και Βουλγαρίας? Ο λόγος είναι γιατί οι επιχειρηματίες θέλουν το φθηνό εργατικό δυναμικό στην Κύπρο. Όταν χρηματοδοτάς ένα υποψήφιο, το χρηματοδοτάς για συγκεκριμένο λόγο, για τα προσωπικά σου συμφέροντα. Το τι υπόσχομαι στον κόσμο, ο Λάκης Ιωάννου δεν έχει πάρει καμιά χρηματοδότηση και ούτε θα πάρει μετά τις εκλογές καμιά φορά στην καριέρα που θα κάνει στην πολιτική. Άρα πρέπει να γίνει αντιληπτό, όσοι τρώνε με χρυσά κουτάλια δεν θα σου δώσουν να φας καμιά φορά. Και αυτοί οι 3 υποψήφοι τρώνε με χρυσά κουτάλια. Κύριε Ιωάννου, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε μπροστά σε μια κέρια οικονομική συγκυρία, όπου πλέον τα πράγματα κρέμονται από μια κλωστή. Και με τις ανησυχίες πλέον που διοχετεύονται, που υπάρχουν, όπως το βλέπει κάποιος, για τις καταθέσεις, και με το θέμα του ιδιωτικού οίκου, ο οποίος θα ψάξει αν έχει αποφασιστεί κάτι τέτοιο ή όχι. Θα δούμε ότι υπάρχουν διάφορες εκδοχές για τις κατηγορίες για το ξέπλυμα βρώμικου χρήματος και εκκρεμεί και το μνημόνιο. Αν ήσασταν εσείς υπεύθυνος από Δευτέρα, τι θα κάνετε? Εγώ θα πω κάτι ξεκάθαρο. Έχει ένα ρητό αγγλικό no smoke without fire. Άρα οι Ευρωπαίοι γνωρίζουν τι λένε. Εγώ είχα αναφέρει σε κάποιο κανάλι πριν 15-20 μέρες ότι υπάρχει μια πιθανότητα κουρέματος των καταθέσεων. Είναι μεγάλη πιθανότητα, γι' αυτόν όλοι οι καταθέτες, και αναφέρουμε στους μικρούς καταθέτες, γιατί οι μεγάλοι καταθέτες, να βάλουμε αυτά τα διαφορά, ήδη προχωρήσαν, έχουν κάνει τις διαδικασίες για να είναι καλυμμένοι. Γι' αυτό δεν αναφέρεται σε κανένα μέσο μαζικής ενημέρωσης, ενώ αγγλικές εφημερίδες και γερμανικές έγραφα για το κούρεμα της Κύπρου των καταθέσεων εδώ και 2 μήνες. Στην Κύπρο δεν το είδα. Το παρακολούθησα στο CNN, στο Euronews, στο διάφορες εφημερίδες της Αγγλίας, στο Financial Times, που είναι μια πολύ σοβαρή εφημερίδα, αλλά ο κόσμος πρέπει να αντιληφθεί. Κανείς δεν ενδιαφέρεται για τα δικαιώματα του. Και αυτός ήταν ο αποκλεισμός σε εμάς. Σήμερα, ένα συγκεκριμένο γεγονός, όταν δίναμε φυλάδια στα γραφεία μας στο Στρόβολο, σταμάτησαν πάρα πολλά αυτοκίνητα της ΣΥΤΑ. Εργαζόμενοι που περνούσαν με ρώτησαν τι γίνεται με τη ΣΥΤΑ. Τους είπα ότι κάτι που είπα στο πρόγραμμα σου την περασμένη φορά, αν δεν υλοποιηθεί η πρόταση του Λάκη Ιωάννου και του Λασόκ, η φορολόγηση με 40% όσους είχαν επί Τάσου Παπαδόπουλου φορολογηθεί μόνο με 5% για τις παράνομες καταθέσεις στην Ελβετία, η ΣΥΤΑ, η ΑΕΚ και η Αρχή Λιμένων, με τη φορολογική αμνηστία ενώ, είναι ξεκάθαρο ότι μέχρι τον Ιούνιο θα απολυθούν. Και τα 50% των εργαζομένων θα χάσει τη δουλειά τους, οι υπόλοιποι θα χάσουν τα 2/3 του μισθού τους. Γι' αυτό καλώ αυτούς τους ανθρώπους, αν τους ενδιαφέρει, να ψηφίσουν Λάκη Ιωάννου, αν τους ενδιαφέρει η οικογένεια τους και η δουλειά τους. Δυστυχώς η κατάσταση είναι μία αναστρέψιμη αν δεν ληφθούν κάποια μέτρα. Αλλά λόγω του ότι το 5% του πληθυσμού που έκανε τη φορολογική αμνηστία είναι οι χρηματοδότες των κομμάτων, το λέμε ξεκάθαρα, κάποιος που τρώει με χρυσά κουτάλια δεν πρόκειται να στηρίξει κανένα άνεργο, κανένα εργαζόμενο όπου και να εργάζεται, γιατί θέλει φτηνό εργατικό δυναμικό για τον επιχειρηματία. Γι' αυτό καλούμε αυτόν τον κόσμο να μας δώσει τη ψήφο του. Μπορεί να ανατρέψει οποιασδήποτε στημένες δημοσκοπήσεις βλέπουμε στα κανάλια, γιατί για να έρθουν να αντιγράψουν τις θέσεις του Λάκη Ιωάννου πιστεύουν ότι με αυτόν τον τρόπο θα κλέψουν τη ψήφο του πολίτη. Με δύο λόγια, τελικό μήνυμα, κύριε Ιωάννου. Εμείς στέλνουμε το μήνυμα στον κόσμο που μας βλέπει. Το έργο του Λάκη Ιωάννου και του Λασόκ, του Γραφείου Δικαιωμάτων του Πολίτη, είναι πάνω στο τραπέζι εδώ και 11 χρόνια. Όσοι επικοινωνήσαν μαζί μας ξέρουν και το ήθος και τον τρόπο λειτουργίας μας.
Κανένα στην Κυπριακή Δημοκρατία από το 60 μέχρι σήμερα δεν εξήγησε σε κανένα ανάπηρο ή μονογονιό ή πολύτεκνο πόσα δικαιούται, πότε δικαιούται ποιο επίδομα, Λαολάκης ο Ιωάννου. Το έργο μας είναι δεδομένο, ας συμφωνούν με αυτό το έργο, αν έχουν βαρεθεί και θέλουν να τιμωρήσουν το πολιτικό κατεστημένο, αυτούς που μας οδήγησαν στην καταστροφή, στην ανεργία, στη φτώχεια και στην εγκληματικότητα, να δώσουν ψήφο στο Λάκη Ιωάννου. Να σε καλά, ευχαριστώ για την παρουσία σας εδώ. Και εγώ ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, πρέπει να